Λοιπόν, guys, άρχισα να ξυπνήσω full. Είναι 9:40 και πρέπει να κάτσω να κάνω αρκετά πραγματάκια σήμερα που είτε χθες, όπως είπα, ψηλό ήταν περίεργη ημέρα. Οπότε πάμε να φάω ένα πρωινό, παραγγείλω καφέ, κάνω μπάνιο να ξυπνήσω και έχω να κάνω το edit το βίντεο για να ανέβει στις 2, αυτό που θα δείτε ουσιαστικά στο προηγούμενο επεισόδιο, και έχω να κάνω και το edit για το Kitchen Club. Γενικά έχω να κάνω όλα τα edits για το Kitchen Club για να φύγουν. Οπότε πάμε. Συνειδητοποίησα ένα τεράστιο λάθος που έκανα για πάρα πολλά χρόνια. Το έχω σταματήσει εδώ και αρκετά χρόνια, αλλά ήταν ότι δεν έβλεπα τον εαυτό μου σαν κύριο χαρακτήρα στη ταινία της ζωής μου. Πάντα καθόμουν και θαύμαζα όλους τους άλλους, πατούσα likes, έβλεπα, ξέρω εγώ, και κάπως ψιλοζήλαβα, που έχω εξηγήσει στο e-book μου ότι δεν είναι κακή η ζύγη, ο φθόνος είναι κακός. Απλά ποτέ δεν προσπαθούσα, παιδί μου, να θαυμάσω με τον ίδιο τρόπο τον εαυτό μου, και όταν άρχισα να το κάνω αυτό το πράγμα, είδα πόσο δραστικά μέσα σε 2-3 μήνες είχε αλλάξει η ζωή μου. Για να το σκεφτείς, είναι τόσο όμορφο να πάρεις αυτό το ρίσκο, επειδή όταν συνειδητοποιήσεις ότι μέσα σε 2-3 μήνες, αν δεν σε χτυπήσει αμάξι, τουλάχιστον θα ζεις, μπορείς να αλλάξεις τη ζωή σου. Συνειδητοποιήσεις ότι δεν υπάρχει λόγος να κάθεσαι να αγχώνεσαι και να κάθεσαι και να μπαίνεις overthinking και να σκέφτεσαι και να κάνεις όλα αυτά τα πράγματα χωρίς λόγο. Απλά θέλει 2 με 3 μήνες για να αρχίσεις να βλέπεις τα αποτελέσματα. Εντάξει, δεν μπορείς να δεις αποτελέσματα του γυμναστήριου μια εβδομάδα, δεν μπορείς να δεις τίποτα από αυτά. Απλά για 2-3 μήνες πρέπει να έχεις απίστευτα καλή συστηματικότητα. Και είναι κάτι γενικά προσπαθώ να κάνω και μέσα από τη σειρά που κάνω τα βίντεο στο YouTube πλέον, με τα καθημερινότητά μου. By the way, σήμερα ανέβηκε το επεισόδιο 6, οπότε πάνω να το δεις στο κανάλι Αρκουλής. Εχθές ήμουν με τον κολλητό μου και το συνειδητοποίησα αυτό, επειδή περιμέναμε να φάμε ένα μπέργκερ τέλος πάντων και έβλεπα άτομα που μπαίνουν εκεί μέσα και ήταν τόσο άβολα στον ίδιο του τον εαυτό. Δεν φαινόντουσαν, ρε φίλε, ήταν λες και ήταν μαγκωμένοι. Γενικά το καλύτερο quote που μπορείς να ακούσεις πάνω στο κομμάτι της αυτοβελτίωσης γενικά είναι ότι το μόνο πράγμα που μπορείς να αλλάξεις σε αυτή τη ζωή είναι το μυαλό σου. Αν το μυαλό σου σε κάνει να καταλάβεις ότι είσαι ο κύριος χαρακτήρας στη ζωή σου, αλλάζει όλο το game. Αλλάζουν τα πάντα. Αν νομίζω ότι είναι οι άλλοι, θα έχεις μια πολύ μίζερη ζωή. Λοιπόν, μόλις έδωσα τα χρήματα από τη συνεργασία που σταματήσαμε με τα παιδιά, δώσαμε τα χέρια. Όπως είπα, γενικά είναι καλό από τη στιγμή που οι άλλοι που συνεργάζονται είναι καλοί άνθρωποι και πάντα να αρχίσεις να συνεργάζεσαι με καλούς ανθρώπους. Εντάξει. Νομίζω οι περισσότεροι φαίνονται, πολύ λίγοι θα παίξουν τόσο καλό θέατρο ώστε να μην φαίνονται καλοί άνθρωποι. Αλλά γενικά όταν υπάρχει μεγάλη συνεργασία και είναι καλοί άνθρωποι και εσύ καλός άνθρωπος, πάντα να δίνετε τα χέρια, εντάξει, και να είστε κομπλέ γενικά. Οπότε δώστε τα χρήματα πίσω, μην είπα να περνάω γενικά να τους βλέπω κτλ. Και τώρα πάμε σπίτι να κάνουμε το edit για τα υπόλοιπα βίντεο για το Kitchen Club και να προγραμματίσω γενικά τα βίντεο που πρέπει να τραβηχτούν σε όλα τα μαγαζιά και να προσπαθήσω να αρχίσω να κάνω έρευνα για να βρω σε ποιο γιατρό θα κάνω προσέγγιση. By the way, μπορεί να με βλέπετε λίγο πεσμένο τελευταία. Περιμένουμε κάτι εξετάσεις με την οικογένειά μου το Σάββατο, Παρασκευή, για ένα θέμα υγείας. Αυτό που θέλω να κρατήσετε είναι το ότι δεν έχει σημασία, και προσπαθήστε να το πάρετε σαν μάθημα, και δεν έχει σημασία τι αισθάνεσαι, έχει σημασία τι πρέπει να κάνεις. Δηλαδή το ότι εγώ μπορώ να μην έχω όρεξη και βγάζω βίντεο κανονικά και δεν με νοιάζουν καν τα views. Εντάξει, δηλαδή δεν θα πω α, δεν πήγε καλά, το σταματάω. Θα το κάνω για 30 μέρες. Ό,τι και γίνει για 30 μέρες θα το κάνω. Συνεχίζω, κάνω βίντεο, συνεχίζω, δουλεύω. Υπάρχουν και μέρες που θα είναι περίεργες, όπως ήταν η χθεσινή για παράδειγμα, που δεν έκανα από αυτά που ήθελα να κάνω. Αλλά το point είναι απλά να συνεχίζεις μέχρι να τελειώνεις όλα αυτά που έχεις να κάνεις μέσα στη μέρα σου. Ανεξάρτητα το τι αισθάνεσαι. Όταν το καταφέρεις αυτό το πράγμα και καταλάβεις ότι, όπως πολλές φορές ξυπνάς χωρίς λόγο και απλά η μέρα δεν είναι καλή, μπορείς να ξυπνήσεις χωρίς λόγο και η μέρα να είναι τέλεια. Αν το καταλάβεις αυτό το πράγμα, έχει αλλάξει όλο το παιχνίδι της ζωής σου. Είσαι ήδη πολλά βήματα μπροστά από τους
άλλους από τον ανταγωνισμό, θες να το πεις από ποιον θέλεις να συγκριθείς. Και κυρίως από τον προηγούμενο και πιο παλιό εαυτό σου. Επειδή με εκείνον πρέπει να συγκρίνεις συνέχεια. Αυτή την ώρα νιώθω όπως νιώθετε οι περισσότεροι που βρίσκεστε αυτή την ώρα στην εφαρμογή του TikTok. Πεσμένη ψυχολογία, χωρίς λόγο, κουρασμένος, βαριέσαι λίγο και όλα αυτά. Πάμε να δούμε πώς αυτό θα αλλάξει με ένα κρύο ντουζ. Με ένα cold shower. Θέλω να παρατηρήσετε γενικά τις εκφράσεις προσώπου. Θέλω να παρατηρήσετε. Θα είμαι full φυσιολογικός, δεν θα κάνω κάτι έντονο. Απλά θέλω να παρατηρήσετε γενικά πόσο θα ανοίξουν τα μάτια μου, γενικά πώς θα αλλάξει η ψυχολογία μου. Λοιπόν, όπως είπα, θέλω να δώσετε έμφαση σε εκφράσεις του προσώπου μου και αυτήν την ώρα έχω να κάνω edit, έχω να κάνω γενικά αρκετά πράγματα. Οπότε πρέπει να ξυπνήσω είναι καλή, επειδή η άλλη επιλογή είναι να πάω να κοιμηθώ και δεν έχω σκοπό να πάω να κοιμηθώ. Αυτό ακριβώς κάνει το cold shower. Σε ξυπνάει, γενικά ρίχνει όλους τους ορμόνους που σε κρατάνε έτσι λίγο πεσμένο κτλ. Ανεβάζει πάρα πολύ τα ενστικτά της επιβίωσης. Ουσιαστικά γι' αυτό δημιουργείται αυτό που ανοίγει το μάτι. Έχεις καλύτερο focus, καλύτερη συγκέντρωση δηλαδή. Ακούς καλύτερα, βλέπεις καλύτερα, κάνεις τα πάντα καλύτερα. Γι' αυτό κάτι και λένε να κάνεις ένα κρύο μπάνιο το πρωί ή γενικά. Εγώ το κάνω και μες στη μέρα μου γενικά, επειδή με βοηθάει να ξυπνάω όπως είδατε το πριν με το τώρα. Λοιπόν, κάθομαι εδώ και κάνα 3 ώρες και κάνω edits. Γιατί κάθομαι 3 ώρες πριν με κράξετε οι editors? Επειδή φτιάχνω το template για τα υπόλοιπα βίντεο να είναι ουσιαστικά τα ίδια εφέ, τα ίδια μοτίβα πάνω στη γραμματοσυρά, τα ίδια συναλλαγές, transition ουσιαστικά, το ίδιο CTA, η ίδια μουσική, ανάλογα το vibe του βίντεο κτλ. Για ένα από τις συνεργασίες, από τα μαγαζιά που συνεργάζομαι. Ουσιαστικά τώρα έχω κάνει edit αυτό το βίντεο μέσα από το DaVinci, σιγά σιγά αρχίζω και εξοικειώνομαι αρκετά στο DaVinci και μέχρι στιγμής είναι κάτι τέτοιο. Πολλές φορές έχεις πει θέλω να μαγειρεύω καλύτερα, αλλά δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Μην ανησυχείς, δεν χρειάζεται να είσαι master chef για να απολαύσεις τη μαγειρική. Στο Kitchen Club ο κάθε κύκλος μαθημάτων αναδεικνύει τεχνικές, tips, γεύσεις που κάνουν τη διαφορά. Είναι η ευκαιρία σου να μάθεις, να δοκιμάσεις και να περάσεις υπέροχα πάντα με άφθονο φαγητό. Εντάξει, αυτό στο τέλος θα το βγάλω πλέον, να το πάω πιο πέρα. Γενικά, αν το δει αυτό κάποιος, θα πει ο Γιώργος, πω φίλε, ούτε καν. Εντάξει, εδώ ξεκίνησα. CapCut. DaVinci είναι Pro. Εντάξει, είναι τρομερό. Είναι free. CapCut δεν είναι free επειδή έχει το watermark. Αλλά αξίζει αν είσαι αρχάριος. Αν είσαι στην αρχή σου, εδώ ξεκινάς με στόχο να πας εδώ. Από εδώ έχεις στόχο να πας εδώ. Μην κάνεις και με χαζομάρα και μείνεις αυτό, μπορεί να έχεις θέμα. Εντάξει, μπορεί να έχεις θέμα επειδή κάνει κάτι τρελά γενικά το CapCut. Το είχε δει λίγο Premiere και δεν ξέρω και εγώ τι. Δηλαδή τώρα το ετήσιο πρέπει να είναι κοντά στα 300 κάτι ευρώ. Αξίζουν. Απλά εγώ για παράδειγμα το έχω πληρώσει και αν κάνω, για να μην έχει το watermark, και αν κάνω αυτό το update, παρόλο που έχω πληρώσει, θα με πει ότι πρέπει να ξαναπληρώσω για να ανέβω κι άλλο στη βαθμίδα των επιπέδων που έχει τέλος πάντων στην πληρωμή, για να μην υπάρχει το watermark. Το watermark είναι αυτό το σηματάκι που έχει εδώ πάνω και λέει ρε παιδί μου ότι έγινε επεξεργασία μέσα από αυτό το πρόγραμμα επεξεργασίας. Οπότε από εδώ έχεις στόχο να πας εδώ. Αξίζει με τα 1000, αλλά ο στόχος είναι να πας εδώ. Με έστειλε ένας φίλος μου ο οποίος κυνηγάει το όνειρό του και θα σου πω ακριβώς τι του είπα. Δεν μπορώ να σου δείξω τα φωνητικά επειδή προσωπικά δεδομένα και δεν τον ρώτησα κιόλας, αλλά θα σου πω ακριβώς τι του είπα. Το πρώτο και βασικότερο είναι να μην ακούς ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν τη ζωή που θέλεις. Αν το παρατηρήσεις, οι συμβουλές που λαμβάνεις καθημερινά είναι από ανθρώπους οι οποίοι δουλεύουν 9-5. Δεν ξέρω, και δεν είναι κακό να δουλεύεις 9-5, φίλε, δεν ξέρουν ποιοι είναι. Θα τους πεις, μίλησε μου 5 λεπτά για σένα. Δεν μπορεί ούτε 5 λεπτά συζήτηση να κάνει άλλος για τον εαυτό του, δεν ξέρει ποιος είναι. Αλλά μπορεί να κάνει συζήτηση 3 ωρών για άλλους ανθρώπους. Αν το ρωτήσεις αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος θα σου πει δεν πετύχει, ότι κάθε και προσπαθεί και την γράφει και όλα αυτά, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει στόχους, δεν έχει μέλλον, δεν έχει τίποτα. Θα τον ρωτήσεις, τι θες να κάνεις σε 5 χρόνια? Εντάξει, απλά κάνω μια δουλίτσα και βλέπεις ότι θα είναι έτσι, ρε φίλε, γενικά θα είναι έτσι. Δηλαδή, και πες ότι είναι φάση της ζωής του, δεν μπορείς εσύ να πάρεις συμβουλή από αυτή τη φάση της ζωής του. Είναι λάθος. Του είπα, χτίσε personal brand, απλά ανέβαζε αυτό που κάνεις
ανέβαζε την καθημερινότητά σου πέρα από το τραγούδι και από όλα αυτά που κάνεις. Εντάξει, επειδή ο κόσμος πρέπει να ταυτιστεί μαζί σου. Ο κόσμος, με μένα για παράδειγμα, οι περισσότεροι που πατάτε like πριν καν δείτε το βίντεο, έχετε ταυτιστεί επειδή έχω ανεβάσει 500.000 πράγματα που δεν έχουν καμία σχέση με το business. Έχω ανεβάσει για την προσωπική μου ζωή, για χωρισμούς, για απόψεις μου, για το τι κάνω γυμναστική, για το ότι δεν είμαι καλά, για το ότι είμαι καλά, για το πώς το σκέφτομαι, κάποια πράγματα που ταυτίζεστε, ρε φίλε. Νιώθω ότι σας βοηθάω με κάποιο τρόπο. Όπως και εγώ το νιώθω σε άλλα βίντεο που βλέπω. Νιώθω ότι σας βοηθάω κατά πάσα πιθανότητα να εξελίσσεστε, επειδή μπορεί κάποιοι να είστε κολλημένοι και να πεις, φίλε, ξεκόλλησα επειδή ο Γιώργος είπε αυτό. Καταλαβες. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να χτίζεις personal brand. Και το personal brand είναι γενικά ένα πλαίσιο με διάφορες θεματολογίες. Οπότε γι' αυτό ανέβαζες διάφορα πράγματα από τη ζωή σου. Χωρίς να θίγεις άλλους ανθρώπους και να προσπαθείς να παίρνεις αξία με το να κράζεις άλλους. Επειδή εκεί είσαι ένα ορισμός ξεφτύλας. Και το τρίτο πράγμα που το παίρνει είναι ότι πρέπει απλά να χτίσεις τόσο πολύ αξία, να το κάνεις τόσο παθιασμένο αυτό που κάνεις, χωρίς να βλέπεις νούμερα, χωρίς να βλέπεις τίποτα και να προσπαθήσεις να εξελίσσεις 1%. Επειδή με μαθηματική ακρίβεια και πραγματικά να το βάλεις κάτω μαθηματικά, απλά πετυχαίνεις. 1% να εξελίσσεις κάθε μέρα και απλά να μαθαίνεις από τα λάθη σου και να μην είσαι εγωιστής, εξελίσσεσαι. Και αν το κάνεις, επειδή οι περισσότεροι δεν το κάνουν, τα παρατάνε μετά από 10-15 μέρες, όταν πάνε να το αρχίσουν αυτό το πράγμα. Επειδή μπαίνει ο εγωισμός και ο εγωισμός είναι πολύ, πολύ μεγάλος εχθρός στον άνθρωπο. Ρε φίλε, απλά σταματάνε και εσύ συνεχίζεις. Η μαθηματική ακρίβεια απλά συνεχίζει και ανεβαίνεις. Και κάποια στιγμή, ακόμα και το καλημέρα που θα τους λες, θα έχει τόσο μεγάλη αξία για αυτούς, που θα έρχονται και θα σε παρακαλάνε να είναι κοντά σου ή να σε ξέρουν. Για να μπορούν να πούνε ακόμα και στην άκυρη συζήτηση που θα γίνει στη μίζερη ζωή τους κάποια στιγμή πάνω σε ένα βουνό που απλά θα συζητάνε, ξέρω εγώ, για το τι θα ήταν ωραίο να κάνει και δεν το κάνουν ποτέ. Ότι ξέρεις κάτι, αυτόν τον έχω χαιρετήσει μια φορά. Και σκέψου ότι και εσύ και εγώ το έχουμε κάνει, ρε φίλε. Πόσες φορές το έχουμε κάνει και γιατί το έχουμε πει. Οπότε, παιδιά, απλά γράψτε τους όλους και απλά κοιτάξτε να είστε παθιασμένοι, ρε φίλε, με αυτό που κάνετε. Μην ακούτε ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι εκεί που θέλετε να φτάσετε. Και ακούστε ανθρώπους που έχουν φτάσει εκεί, που προφανώς επειδή έχουν άλλο χαρακτήρα μπορεί να μην είναι το vibe σας, αλλά ακούστε τις ουδέτερες συμβουλές από αυτούς τους ανθρώπους. Επειδή υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι είναι πάμπλωτοι, στο χρηματικό κομμάτι τώρα μιλάμε, και έχουν 15 γυναίκες, και υπάρχουν άλλοι που είναι πάμπλωτοι και την οικογένεια την έχουν διαμάντι. Διαλέγεις και παίρνεις ποιον θα επιλέξεις, αλλά βλέπεις, ρε φίλε, τι είναι ουδέτερο και προς ποια κατεύθυνση θες να κλείνεις.